Θεωρώ πως το motivation έχει φάει λίγο περισσότερο hate από όσο θα έπρεπε στον κόσμο των social media, ειδικά στις μέρες μας. Έχουμε ακούσει, και είμαι σίγουρος, αν ασχολείσαι λίγο με αυτό, παίζει το έχει πάρει ταυτί σου, πως δεν πρέπει να βασιζόμαστε καθόλου στο motivation. Το motivation είναι ένα συναίσθημα που έρχεται και φεύγει και η πειθαρχία, a.k.a. το discipline, είναι αυτό που μετράει περισσότερο στο να πετύχεις μακροπρόθεσμα κάποιο στόχο, συγκεκριμένα τώρα για το fitness μιλώντας, αλλά και γενικότερα. Το οποίο δεν θα πω ότι διαφωνώ 100%, αλλά έχω μία αντίθετη άποψη ως ένα βαθμό. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος και θα βγάλει απόλυτα νόημα όλο αυτό που θα φλιαρίσω στα επόμενα περίπου 5 με 10 λεπτά. Το debate που θέλω να κάνω σήμερα, και θέλω να κάτσεις να το σκεφτείς και εσύ καλά, γιατί μπορεί να είναι ο λόγος που κάποιες φορές αποτυγχάνεις πάνω στο κομμάτι της διατροφής, του fitness σου, κάποιων άλλων προσωπικών δύσκολων στόχων που θέτεις στη ζωή σου, είναι ότι βασιζόμαστε πάρα πολύ κάποιες φορές στην πειθαρχία και ξεχνάμε ότι το motivation είναι ένα συναίσθημα το οποίο μπορεί να πυροδοτήσει περισσότερο και να μας επανακινήσει κάποιες φορές. Σίγουρα δεν πρέπει να βασιζόμαστε στο motivation. Και είμαι και εγώ από τους μεγάλους υποστηρικτές που θα πω ότι ναι, είναι ένα συναίσθημα, τα συναισθήματα έρχονται και φεύγουν. Το motivation δηλαδή γενικά θα κάνει αυτές τις κλιμακώσεις. Κάποιες μέρες θα ξυπνάς και θα είσαι πάμε τέλεια, σήμερα έχω full όρεξη να μπούμε στο γυμναστήριο. Μπορεί να μπαίνεις μες στο γυμναστήριο και να μπορείς να σηκώσεις τίποτα, το οποίο μπορεί να σου ρίχνει το motivation για την επόμενη φορά ημέρα. Αλλά κάποιες μέρες απλά ξυπνάς, αυτό που λέμε, με κέφια ρε παιδί μου. Και κάποιες άλλες απλά είσαι, σημαξες, δεν έχω όρεξη να βγω από το κρεβάτι. Ο λόγος που μπορεί να συμβαίνει αυτό είναι πολύ παραγωγικός. Για παράδειγμα, μάλωσες με την κοπέλα σου, με το αγόρι σου, είχες μια δυσκολία με τη δουλειά, πολύ στρες, δεν κοιμήθηκες καλά. Ο ύπνος γενικά παίζει μεγάλο ρόλο, αλλά το αφήνουμε για άλλο βίντεο αυτό. Ο ύπνος ξεκάθαρα, απλά δεν κοιμήθηκα καλά, ξυπνήσα και σήμερα δεν έχω όρεξη να κάνω πραγματικά τίποτα. Το έχω βιώσει, ξέρω 100% πόσο είναι αυτό το να ξυπνάς δηλαδή τη μέρα και να μην θες να βγεις από το κρεβάτι. Για την ακρίβεια το βίωνα για αρκετό καιρό πέρσι. Αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία που θα διηγηθούμε σε κάποιο βίντεο. Στο υπόσχομαι. Πέρσι είχα γενικά μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Οπότε ξέρω ακριβώς πώς είναι το να έχεις όχι μηδενικό motivation, αλλά να έχει φτάσει ακόμα να είναι και στο negative, στο αρνητικό, στο μείον 50, όχι από το σκέλος 0-100 να υπάρχει στο μείον. Οπότε ναι, ξέρω πώς είναι αυτό. Παρ' όλα αυτά, εκεί είναι που δεν με έσωσε η πειθαρχία μου. Πίστευα γενικότερα, και έχω και τις αποδείξεις πάνω σε αυτή την πίστη, είναι μόνο το κεφάλι μου, ότι είμαι ένα άνθρωπο ο οποίος έχω χτίσει μια πολύ δυνατή πειθαρχία. Οι αποδείξεις που έχω είναι ότι στα πρώτα χρόνια, καταρχάς κάνω fitness περίπου πάνω από 10 χρόνια τώρα, η διατροφή και το πόσο πειθαρχημένος ήμουν πάνω στο κομμάτι της διατροφής, για χρόνια το θεωρώ όντως καλό κατόρθωμα και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, πέρσι έχασα την πειθαρχία μου και στο κομμάτι της γυμναστικής και στο κομμάτι της διατροφής μου, του fitness γενικότερα και στο κομμάτι της δουλειάς μου και σε πολλά. Κυρίως γιατί, όπως προανέφερα, είχα αυτή τη δύσκολη φάση. Και εκεί πέρα, το μόνο που με έσωζε αναδιαστήματα ήταν το motivation, ήταν το κίνητρο. Και φέτος, ο τρόπος που μπόρεσα να ξαναπυροδοτήσω κάποια αλλαγή και κάποια βήματα που κάνω τώρα ήταν ξανά το motivation. Και εδώ πέρα είναι που θέλω να στηρίξω το σημερινό debate. Το ότι σκέψου η πειθαρχία ξεκάθαρα είναι ένα skill, το οποίο αυτό θα σε πάει μπροστά. Αυτό θα σε μπορέσει να σε στηρίζει στο δύσκολο δρόμο που έχεις να διαβείς για να πετύχεις το στόχο. Παρ' όλα αυτά, κάποιες φορές είναι σοφό να γνωρίζουμε πότε δεν χρειάζεται να βάλουμε την πειθαρχία στο να κάνουμε δύσκολα πράγματα. Γενικότερα η πειθαρχία μας βοηθάει στο να κάνουμε κάποια δύσκολα πράγματα ακόμα και όταν δεν νιώθουμε πώς θέλουμε να τα κάνουμε. Για παράδειγμα, ξύπνησα σήμερα, νιώθω πως θέλω να φάω μια κρυβάφλα για πρωινό, αλλά έχω λίγο την πειθαρχία να πω «ΟΚ, θα φάω το overnight oats μου και θα συνεχίσω με τη διατροφή μου». Ξύπνησα σήμερα, δεν έχω καμία όρεξη να πάω γυμναστήριο μετά τη δουλειά, κουρασμένος ή οτιδήποτε. Εκεί είναι που μπαίνει λίγο η πειθαρχία και λες «θα μείνω consistent με το πλάνο μου». Οπότε η πειθαρχία είναι ένα εργαλείο το οποίο χτίζεται, είναι ένα skill το οποίο χτίζεται και μας βοηθάει να κάνουμε τα δύσκολα πράγματα ακόμα και όταν δεν νιώθουμε πως θέλουμε να τα κάνουμε. Το motivation είναι πιο πολύ κάνουμε τα πράγματα που νιώθουμε ότι θέλουμε να κάνουμε, αλλά με περισσότερη όρεξη. Το θέμα είναι πως όπως μπορείς να κάτσεις να δεις μια κωμωδία και ακόμα και να μην ήσουν σε φάση θα γελάσω, μπορεί να σου κάνει λίγο trigger κάποιο γέλιο,
ή αντίστοιχα, άμα δεις κάτι πάρα πολύ συγκινητικό, μπορεί να βάλεις τα κλάματα. Έτσι και το motivation μπορούμε κάποιες φορές να το κάνουμε trigger. Και γιατί είναι σημαντικό. Σκέψου την πειθαρχία σαν το όχημά σου, το αμάξι, τη μηχανή του αυτοκινήτου σου, actually. Το οποίο είναι ο πυρήνας, είναι το κύριο πράγμα και είναι αυτό που σε πάει μπροστά συνέχεια. Ανά διαστήματα όμως, χρειάζεται να κάνεις κάποια service ή κάποια pit stops, να βάλεις λίγο καύσιμο. Το motivation λειτουργεί σαν τα service ή το καύσιμο. Κάποιες φορές δηλαδή πυροδοτεί στο να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να κινούμαστε. Γιατί ακόμα και την τέλεια μηχανή να έχεις, αν ξεμείνει από καύσιμα, είναι πολύ δύσκολο να συνεχίσει να κινείται με την πειθαρχία μόνη. Πού βοηθάει τώρα το motivation σε αυτό? Ας πούμε ότι μια μέρα, ενώ βαθίζεις πάρα πολύ καλά στο στόχο σου, ξυπνάς και δεν έχεις την τρελή όρεξη και βλέπεις ότι δυσκολεύεσαι ακόμα και να πειθαρχείς τον εαυτό σου, να μείνεις συνεπής σε αυτό. Εκείνη που μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποια motivation ενάβσματα, triggers στην ουσία. Για παράδειγμα, αν μιλάμε για το fitness, μπορείς να κάτσεις να δεις κάποιο fitness υλικό που μπορεί να σε μπουστάρει ή να μιλήσεις με τον coach σου ή άμα έχεις σε μια fitness κοινότητα, να μιλήσεις εκεί μέσα, να το επικοινωνήσεις αυτό, να σου δώσουν 2-3 λόγια εμψύχωσης, να το κάνεις. Κάτι που λειτουργεί πάρα πολύ καλά είναι το accountability, το να έχεις υπευθυνότητα προς κάποιον. Κάτι που βλέπω συνέχεια στα προγράμματα μου είναι άτομα τα οποία ήταν σε μέρα ψήνομαι δεν ψήνομαι να κάνω την προπόνηση, με το που μου στείλαν ένα μήνυμα είτε στην ομαδική είτε σε μένα, πήρανε λίγο παραπάνω θάρρος και την κάνανε. Γιατί σου δίνει αυτό το motivation boost, ένα μικρό trigger. Θυμάμαι συγκεκριμένα, ειδικά τον προηγούμενο μήνα, ήταν ένα μέλος που ανέβασε την προπόνησή του και σχολίασαν 2 μέλη από κάτω του, λέγοντάς του: σήμερα δεν ψινόμουν να πάω, αλλά μόνο και μόνο που είδα αυτό, τώρα με έπεισε και θα πάω κι εγώ, μου έδωσες ένα boost. Οπότε μπορείς να έχεις κάποιο accountability με κάποιον φίλο σου ή με κάποιον coach ή με ένα δυνητικό τρόπο που να σε κάνει trigger σε αυτό, είτε να πεις και σε κάποιον γνωστό σου ότι ξέρεις κάτι, θα πάω σήμερα, θα σου στείλω, κράτα με υπεύθυνο πάνω σε αυτό και να σου δίνει έξτρα κίνητρο στο να το κάνεις. Κάτι άλλο που λειτουργεί πάρα πολύ καλά είναι το vision board motivation. Το να το έχεις δηλαδή κάπου εμφανές συνέχεια στο δωμάτιό σου, στο σπίτι σου, στο wallpaper, στο κινητό σου και να το βλέπεις συνέχεια. Οπότε όταν πας να μπαίνεις λίγο στον πειρασμό να σκυπάρεις, το βλέπεις αυτό, η εικόνα σου δίνει το έναυσμα και λες ναι, θα πάω. Το δεύτερο που θέλω να πω, και είναι λίγο πιο σημαντικό κιόλας, έχει να κάνει με το να αλλάζουμε, προσαρμόζουμε το στόχο ανάλογα με μικρά βήματα προόδου, σε αυτά που λέμε milestones. Βήματα, δηλαδή μικροεπιτυχίες προόδου, οι οποίες για μένα είναι ίσως το σημαντικότερο life hack παράζει το παιχνίδι. Πάρα πολλές φορές όταν βλέπουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο βουνό που έχουμε να ανέβουμε στο στόχο μας, είτε έχει να κάνει με την επιχείρησή μας, με την προσωπική μας ανάπτυξη, με την καριέρα μας, με το fitness συγκεκριμένα, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο 5ο σκαλί ή στο 1ο σκαλί κάποιες φορές και έχω να ανέβω άλλα 200. Και όταν ανέβω τα 200 δεν ξέρω καν αν εκεί είναι. Μπορεί να έχω ανέβω άλλα 100 με τα 200. Οπότε ήδη το κάνουμε λίγο procrastinate στο μυαλό μας και θα σκεφτόμαστε ότι όπα κάτσε. Έχω όχι μόνο ανέβω αυτά, αλλά μπορεί να είναι και άλλα. Ξέρεις, το overthinking, η υπερανάλυση αρχίζει ήδη χτυπάει εκεί πέρα κόκκινα. Αλλά ακόμα και τα πρώτα 100-200 εμφανές σκαλιά είναι ικανά στο να μας κομπλάρουν κάποιες φορές. Αν όμως καταφέρουμε και σπάσουμε το στόχο με μικροαλλαγές και να πανηγυρίζουμε λίγο την πρόοδό μας σε κάθε 20-30 σκαλιά, τότε όταν φτάσουμε στο 20ο σκαλί, νιώθουμε ότι ήδη έχουμε κάνει μια πολύ καλή δουλειά, πετύχαμε κάτι, παίρνουμε ένα boost αυτοπεποίθησης με τον εαυτό μας και με το τι έχουμε ήδη πετύχει, το οποίο μπορεί να ξαναεπαναπυροδοτήσει το motivation. Και εδώ είναι που κάνω εγώ το debate, το ότι γιατί πιστεύω ότι το motivation δεν πρέπει να τρώει τόσο hate όσο έχει φάει στα social media, αλλά ίσα-ίσα είναι ένα συναίσθημα το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να επαναπυροδοτεί συνέχεια τον εαυτό μας στο να κάνει κάτι δύσκολο τις μέρες που νιώθει ότι θέλει να το κάνει και ίσα-ίσα να μπορεί να βοηθήσει να χτίσει και καλύτερα και την πειθαρχία μακροπρόθεσμα. Προφανώς έτσι δεν το λέω αυτό ότι όποια μέρα δεν νιώθει το motivation ξυστός καναπέ, δεν κάνεις τίποτα. Ίσα-ίσα, εκείνες είναι οι μέρες που είναι οι πιο δύσκολες, πρέπει να βρεις τον τρόπο να κάνεις show up. Αλλά αν η μηχανή είναι άδεια από άλλα πράγματα που μπορεί να συμβαίνουν στη ζωή, εκείνη που έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι δύσκολο ακόμα και η πειθαρχία να δουλέψει. Και είναι κάτι το οποίο δεν το πίστευα παλιότερα. Και θα το ομολογήσω. Κυρίως γιατί η ζωή μου ήταν αρκετά flat.
Δεν είχα πάρα πολλές αυξομοιώσεις συναισθημάτων με πράγματα που μου συμβαίνουν. Ήμουνα σε μια δύσκολη φάση, αλλά ήταν σε μια ισορροπημένη δύσκολη φάση που είναι απλά δύσκολη, αλλά flat. Οπότε ήταν πολύ πιο εύκολο να μείνω συνέχεια πειθαρχημένος και πίστευα ότι η πειθαρχία είναι το πάνω. Αλλά συνειδητοποιώ ότι, και αυτό θέλω να σας αφήσω σαν κλείσιμο, το ότι όταν η ζωή σε τεστάρει με τρόπους οποίους δεν περίμενες να σε τεστάρει, τότε είναι που χρειάζεσαι να επαναπυροδοτήσεις κάποια θετικά συναισθήματα, όπως το motivation, η αυτοπεποίθηση, να πιστεύεις ξανά σε σένα, για να μπορέσει να ξαναεπαναπυροδοτήσει ακόμα και την πειθαρχία που έχεις χτίσει ή να σε βοηθήσει να τη χτίσεις σταδιακά. Και αυτοί οι δύο τρόπους που ανέφερα στο βίντεο πιστεύω ακράδαντα ότι μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι. Οπότε, ένα, βρες τι πράγματα μπορεί να δουλεύουν για σένα για να μπορείς, αυτό που λέμε on demand, τώρα να κάνεις ένα γρήγορο trigger μέσα στο motivation, τις μέρες που μπορεί να το χρειάζεσαι. Είτε αυτό είναι άτομα που σε κρατάνε υπεύθυνο γύρω από αυτό, κάποιο βίντεο που μπορεί να σε ξυπνάει και να σου δίνει μια σφαλιάρα, κάποιο podcast. Μπορεί να είναι και αυτό το podcast, αλλά το ακούς και να σου θυμίζει αυτό και λες πάμε, φύγαμε. Κάποια μουσική που σου αλλάζει τη διάθεση. Και αυτό είναι τεράστιο. Έχω παρατηρήσει μέρες που δεν ένιωθα ότι θέλω να πάω στο gym, ακούγοντας έστω και 5 λεπτά πριν ή στην απόφαση, την playlist που έχω, κάποιες playlists που έχω στο γυμναστήριο, απλά με χάιπαραν και ήθελα μετά να πάω για να ακούσει και την υπόλοιπη. Οπότε μπορεί να είναι και λίγο μουσική για σένα. Όποιο είναι αυτό, ένα, βρίσκεις πώς μπορείς έστω και κάποιες φορές να πυροδοτήσεις το motivation μέσα σου. Και δύο, όποιος και είναι ο στόχος που έχεις, please, πραγματικά, σπάς τον σε μικρά milestones και δώσου στον εαυτό σου τα μπράβο που αξίζει το να χτυπάει αυτό το milestone. Και κάνε μικροαλλαγές όταν το χτυπάς αυτά, γιατί αυτός είναι ο τρόπος να ξαναεπανακινήσεις συνέχεια και συνέχεια το motivation. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Αν ψάχνεις κάποια κοινότητα, πρόγραμμα που μπορεί να σε κρατήσει λίγο υπεύθυνο πάνω στο στόχο σου, αλλά και να σε βοηθήσει να έχεις περισσότερη διάβγεια στο που βαδίζεις, τότε μπορείς να τσεκάρεις την εφαρμογή που χρησιμοποιούμε. Θα βρεις μέσα προγράμματα, recipes, συνταγές για διατροφή, προγράμματα διατροφής και προπόνησης, την κοινότητα που έχουμε και επικοινωνούμε και κρατάμε ένα στον άλλο υπεύθυνο και άλλα πολλά. Απλά πάντα στο σύνδεσμο και θα τα δεις. Και αν είναι για σένα, θα χαρώ πολύ να σε καλωσορίσω. Έχω και 7 μέρες δωρεάν trial, δωρεάν δοκιμή. Οπότε αν δεν σ' αρέσει, δεν χάνεις τίποτα. Απλά λες bye, αυτό ήταν το δοκίμασα, παιδιά δεν είναι για μένα. Αλλά αν σ' αρέσει, θα χαρώ να σε καλωσορίσουμε στην παρέα μας. Το κράτησα ακριβώς γύρω στο 10-12 λεπτό, όπως είπα, τη φλερία για το motivation. Ελπίζω το σημερινό βίντεο να σου φάνηκε χρήσιμο και να κατάλαβες το point μου αν και γιατί θεωρώ ότι το motivation είναι σημαντικό. Αν έχεις κάποια διαφορετική γνώμη πάνω σε αυτό ή κάποια διαφορετική άποψη, θα χαρώ πολύ να την μοιραστείς μαζί μας κάτω στα σχόλια. Όπως πάντα, μην ξεχάσεις να αφήσεις ένα subscribe και ένα rating στο συγκεκριμένο podcast, καθώς το βοηθάει πολύ να αναπτυχθεί και να φτάσει σε περισσότερα αυτιά. Και σε ευχαριστώ που έκατες μέχρι αυτό το σημείο το βίντεο μαζί μου και τα λέμε στο επόμενο. Ciao.